Και φτάσαμε στην Επίδαυρο. Η Επίδαυρος είναι σήμερα παγκοσμίως γνωστή για το θέατρό της. Το θέατρό της όμως, που ήταν απλά ένας ακόμη χώρος ψυχαγωγίας για τους ασθενείς ενός νοσοκομείου, του σημαντικότερου νοσοκομείου του αρχαίου κόσμου. Ο Πολύκλητος ήταν ένας πολύ διάσημος γλύπτης και αρχιτέκτονας. Έχτισε ένα από τα πιο μυστηριώδη οικοδομήματα όλου του αρχαίου κόσμου. Η θόλος της Επιδαύρου είναι ένα οικοδόμημα εντυπωσιακό. Δυστυχώς όμως είναι και άγνωστης χρήσης. Τα στοιχεία που έχουμε μέχρι στιγμής δείχνουν πως πρόκειται για ένα κτίριο ύψης της τέχνης. Οι πρόσφατες ανασκαφές που ακόμα διενεργούνται θα μας δώσουν απαντήσεις σε πολλά ερωτήματα. Προς το παρόν φαίνεται πως είναι ένα κτίριο χθόνιας λατρείας, δηλαδή που σχετίζεται με τον κάτω κόσμο, αφού είχε στο εσωτερικό του και έναν μικρό υπόγειο λαβύρινθο. Πέρα όμως από τη Θόλο, ο Πολύκλητος έχτισε και το θέατρο της Επιδαύρου, το οποίο ακόμη σήμερα θαυμάζουμε για την υπέροχη ομορφιά του. Δεν είναι το μεγαλύτερο αρχαίο θέατρο, υπήρχαν και μεγαλύτερα. Είναι όμως από τα πιο καλά σωζόμενα και από τα πιο όμορφα. Είναι ένα απλό, λιτό, αλλά και επιβλητικό οικοδόμημα με εξαιρετική ακουστική. Πάμε ένα τεστάκι. Και δεν ανησυχώ για τα data, όπως θέλετε πείτε τα, γιατί το Wi-Fi λέγεται Wi-Fi και ο χώρος έχει δωρεάν. Πάμε να δούμε. Did you hear anything? Yes. Oh yes, I got a yes. Το θέατρο σήμερα είναι σύμβολο της κουλτούρας. Γι' αυτό κάθε καλοκαίρι βλέπουμε ορδές από κουστούμάτους κύριους ή κυρίες με τουαλέτες να έρχονται για να απολαύσουν θεατρικές παραστάσεις. Στην αρχαιότητα όμως ήταν ένας χώρος για να ξεσκάνε οι ασθενείς. Το Ασκληπιείο της Επιδαύρου είναι ένα από τα πιο σημαντικά αρχαία νοσοκομεία. Ο Ασκληπιός είναι θεός θεραπευτής και είναι σε μέρη σαν κι αυτά και με λατρείες όπως το Ασκληπιού, όπου γεννήθηκε και εξελίχθηκε η επιστήμη της ιατρικής. Το ιερό της Επιδαύρου και όλα τα ιερά του Ασκληπιού είχαν φυσικά μια πολύ γερή δόση δυσιδαιμονίας, αλλά μέσω της μελέτης των βοτάνων και της φυσιολογίας του ανθρώπου και της πρακτικής ανάγκης να θεραπευτούμε, ήταν σε αυτά τα μέρη που έκανε τα πρώτα βήματά της η ιατρική. Η πρακτική εφαρμογή της ιατρικής στην αρχαιότητα έφτασε ως εμάς μέσω των ιατρικών εργαλείων που μας σώζονται από τα αρχαία χρόνια. Και πού έμεναν όλοι αυτοί οι ασθενείς και οι προσκυνητές? Προφανώς οι πιο φτωχοί διέμεναν σε σκηνές και παραπήγματα στην ευρύτερη περιοχή του ιερού. Αλλά ο χώρος διέθετε και έναν υπερπολιτελή ξενώνα, μια πεντάστερη ξενοδοχιάρα, το λεγόμενο καταγόγιο, όπου πρόσφερε όλες τις ανέσεις για όσο καιρό διαρκούσε η θεραπεία ή η ανάρρωση. Πριν φτάσει να γίνει όμως η ιατρική επιστήμη, είχε πολλά στοιχεία δυσιδαιμονίας μέσα της. Οι ασθενείς έπρεπε να έρθουν στο ιερό, να κοιμηθούν στο άβατο ή εγκυμητήριο και να περιμένουν να έρθει ο Θεός στον ύπνο τους. Ο Θεός μέσα στο όνειρο είτε τους γιάτρευε με θαύμα, είτε έδειχνε ποια αγωγή έπρεπε να ακολουθήσουν. Την επόμενη μέρα οι ιερείς ερμήνευαν το όνειρο και εφάρμοζαν την προτινόμενη αγωγή. Το καλύτερο όμως είναι
πως μας σώζονται οι μαρτυρίες αυτών των θαυμάτων που βίωσαν οι αρχαίοι ασθενείς. Οι ιερείς του Ασκληπιού είχαν μια εκπληκτική διαφημιστική καμπάνια. Είχαν στήσει στήλες στην είσοδο του ιερού που περιέγραφαν τα διάφορα θαύματα του Ασκληπιού, ώστε οι νέοι επισκέπτες να μπαίνουν με τη μία στο κλίμα, να εμπνέονται και να μην τολμούν να αμφισβητήσουν τη δύναμη του Θεού. Και φυσικά αυτές οι στήλες έπρεπε να πείσουν κάθε δύσπιστο και να τον πείσουν να πληρώσει κιόλας. Μια ιστορία μας λέει για κάποιον που ήρθε από τη μακρινή Θάσο. Ήταν τυφλός. Ήρθε στο ιερό και βρήκε το φως του. Δεν δέχτηκε όμως να πληρώσει το ιερό για τη γιατριά του. Σου λέει τι θα μου κάνει ο Θεός, θα με ξανατυφλώσει? Η επιγραφή μας λέει αυτό ακριβώς. Ξανατυφλώθηκε μέχρι να δεχτεί να πληρώσει το ποσό που το αναλογούσε. Κι αν ήσουν άπιστος ή άπιστη, είχαν και για σένα οι ιερείς του Ασκληπιού ηθικοπλαστική ιστοριούλα. Η Αμβροσία, λέει μια Αθηναία, τυφλή από τον αμάτη, ήρθε στο ιερό, διάβασε τις στήλες με τα θαύματα, δεν πίστηκε, γέλασε, παρόλα αυτά έκατσε. Όντως ήρθε ο Θεός στον ήρω της, όντως τη γιάτρεψε, αλλά την πρόσταξε να πληρώσει ένα ολόκληρο ασημένιο γουρούνι, γιατί ήταν άπιστη. Η ιστορία της Αμβροσίας μπήκε στα best of, για να προλαβαίνει τυχόν αμφισβητείες. Γιατί στην αρχαιότητα, πέρα από θέατρο, λογοτεχνία, επιστήμες, δημιουργήθηκε και το επιθετικό μάρκετινγκ. Ο Ασκληπιός ήταν προφανώς ένας πολύ δημοφιλής θεός, γιατί η υγεία ήταν, είναι και θα είναι το πιο πολύτιμο αγαθό για όλους τους ανθρώπους. Γι' αυτό στα τέλη του 5ου αιώνα π.Χ. η λατρεία του Ασκληπιού πήγε επίσημα και στην Αθήνα. Και κάπως έτσι κλείνει ένας υπέροχος κύκλος. Ένα ταξίδι σε όλη την αρχαία Ελλάδα, από την Ακρόπολη και από τη Χρυσή Μακεδονία, ως το μυστηριακό μαντίο των Δελφών και την Επίδαυρο που η ανθρωπότητα ήλπιζε να βρει τη σωτηρία. Ο κύκλος αυτός μας ταξίδεψε μέσα από τις ζωές, τις ιστορίες και τα αντικείμενα των ανθρώπων, πέρα από τους εντυπωσιακούς ναούς και τα όμορφα αγάλματα. Η αρχαιότητα είναι γεμάτη ιστορίες ανθρώπων και σκέψεων, που μπλέκονται μεταξύ τους με εκατομμύρια νήματα και μας περιμένουν να τις ανακαλύψουμε.